Η εκπομπή περιέχει τοποθέτηση προϊόντων. Φίλες και φίλοι, γεια σας. Σας καλωσορίζω σε μια καινούργια εκπομπή μαγειρικής ταξίδι γεύσεων και πάλι μαζί εδώ στο Plus TV φυσικά. Σήμερα θα σας φτιάξω πολύ ωραίες συνταγές. Σας το υπόσχομαι αυτό. Θα φτιάξουμε απίθανο κοτόπουλο με νούντλς και λαχανικά. Έτσι θα σας δείξω ένα ωραίο τρόπο να μαγειρέψω ένα στήθος κοτόπουλο, να συνοδεύσω με νούντλς και ωραία λαχανικά, φρέσκα λαχανικά. Επίσης θα φτιάξω ένα πολύ ωραίο γλυκό. Θα φτιάξω μια γκαριδό τουρτά, να το πω έτσι. Θα την καλύψουμε με πορτοκάλι, σοκολάτα και καρύδια και από πάνω θα βάλουμε με ασπράδι μια μαρέγκα και θα την κάψουμε και θα την κόψουμε μετά. Θα τη δείτε, την έχω στο μυαλό μου, αλλά όταν την κόψουμε μαζί θα εντυπωσιαστείτε. Πάμε να δούμε τα υλικά και να ξεκινήσουμε να μαγειρεύουμε. Νούτολς με κοτόπουλο και λαχανικά. Θα χρειαστούμε 250 γραμμάρια νούτολς με αυγό, 2 φιλέτα κοτόπουλων, 50 ml σισαμέλαιο, 50 ml σογέλαιο, ένα κρεμμύδι κομμένο σε λεπτές φέτες, μισή πιπεριά κόκκινη κομμένη σε λεπτές φέτες, μισή πιπεριά μπράσινη κομμένη σε λεπτές φέτες, 4 με 6 μανιτάρια λευκά, μισό καρότο κομμένο σε σπιρτόξυλα, μισό κολοκυθάκι κομμένο σε σπιρτόξυλα, 4-5 φρέσκα κρεμμυδάκια τα κλωναράκια, μια σκελίδα σκόρδο ψιλοκομμένη, 50 ml σάλτσα σόγιας και για το τελείωμα 40 γραμμάρια σουσάμι λευκών και μαύρων και λίγο φρέσκο κόλιαντρο ψιλοκομμένο. Για το κέικ καρυδόπιτας με πορτοκάλι και μαρέγκα θα χρειαστούμε για τη βάση 4 αυγά, 70 γραμμάρια ζάχαρη, ένα κουταλάκι του γλυκού εγχείρισμα βανίλιας, 250 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, μισό κουταλάκι του γλυκού baking powder και 120 γραμμάρια αλεσμένα καρύδια. Για την κρέμα πορτοκάλι θα χρειαστούμε 200 ml χυμό πορτοκάλι, 200 γραμμάρια μπισκότα σαβουαγιάρ, 6 κρόκι αυγό, 150 γραμμάρια ζάχαρη, 250 γραμμάρια βούτυρο, 200 γραμμάρια αλεσμένα καρύδια και 200 γραμμάρια λιωμένη σοκολάτα. Για την μαρέγκα 6 ασπράδι αυγό και 200 γραμμάρια ζάχαρη. Αυτά είναι τα υλικά μας. Υλικά που λέω πάντα μπορείτε να τα βρείτε παντού. Εύκολα μπορείτε να αναγνωρίσετε και να μπορείτε και εσείς να τα χρησιμοποιήσετε. Υλικά που τα καταλαβαίνουμε και τα ξέρουμε, να το πω έτσι να καταλάβετε. Σήμερα θα φτιάξουμε, υπάρχουν πολλά υλικά φυσικά εδώ. Το βλέπω τον πάγκο μου και τρελαίνομαι. Αλλά όλα αυτά τα υλικά θα φτιάξουμε δύο υπέροχες συνταγές. Μη σας φοβίζει ότι υπάρχουν πολλά υλικά στον πάγκο μου. Θα τα χρησιμοποιήσω όλα, σας το υπόσχομαι. Θα φτιάξουμε ένα πολύ ωραίο γλυκό και χρειάζεται λίγος χρόνος για να κάνουμε τρεις διαδικασίες, γιατί μία θα φτιάξουμε τη βάση του κέικ, την άλλη την κρέμα που θα βάλουμε πάνω από τη βάση του κέικ και τη μαρέγκα που θα χτυπήσουμε στο τέλος τα ασπράδια έτσι εύκολα, μία μαρέγκα εύκολη που μπορείτε να φτιάξετε κι εσείς. Πρώτα απ' όλα να δείξουμε τι έχω φέρει. Έχω φέρει τα σαβουαγιάρ, τα μπισκότα, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι θέλετε εσείς μπισκότο. Θα τα σπάσουμε. Να δείξω τον τρόπο, θα τα σπάσετε έτσι σε κομμάτια. Δεν χρειάζονται να τα κάνετε πολύ μικρά-μικρά. Να τα σπάσετε, σπάζουν και με το χέρι πανεύκολα. Δεν θέλω να τα χτυπήσετε στο μίξερ, γιατί θέλω όταν θα φτιάξουμε την κρέμα, θα φαίνονται τα κομμάτια. Δεν θέλω να είναι σαν μία σκόνη. Και μπορείτε, όπως σας έχω πει, να χρησιμοποιήσετε ό,τι μπισκότα σας αρέσουν. Τα σαβουαγιάρ τα χρησιμοποιώ πάρα πολύ γιατί είναι εύκολα να τα βρείτε στην αγορά και είναι και φτηνά, να το πω και αυτό. Και είναι ένας τρόπος όπου θα στήσουμε αυτό το υπέροχο γλυκό έτσι καλοκαιρινό, θα σας δώσει και ιδέες, ειδικά με το καφεδάκι, για όσους αρέσουν τα καρύδια, είναι το κάτι άλλο. Τι θα κάνουμε τώρα, αφού σπάσαμε όλα τα μπισκότα, υπάρχει ακόμη έναν εδώ, μου κρύφτηκε. Και τι θα κάνουμε, θα ρίξουμε χυμό πορτοκάλι. Θα το αφήσουμε μέσα το χυμό. Θα τον ανακατέψουμε με ένα κουτάλι. Δεν χρειάζεται πολύ ανακάτεμα, πολύ λίγο.
έτσι να πάει παντού. Προσπαθήστε να μην πιέσετε. Σίγουρα τα περισσότερα θα μαλακώσουν πάρα πολύ, αλλά θα υπάρχουν και πολλά από τα μπισκότα που θα είναι μεγάλα κομμάτια και τραγανά. Αυτό θέλω, ένα συνδυασμό. Θα το αφήσω εδώ πίσω και τι κάναμε μέχρι στιγμής. Έχω βάλει νερό όπου θα κάνω μπεν μαρί, να πούμε τι είναι το μπεν μαρί. Θα πάρουμε με έναν μπολ, βάζουμε μέσα στην κατσαρόλα νερό, δεν πρέπει να κουμπάει το νερό στον μπολ μας και θα το βάλουμε από πάνω. Και εδώ θα κάνουμε μπεν μαρί όπου θα παστεριώσουμε τα αυγά, τους κρόκους του αυγού. Θα ψήσουμε τους κρόκους του αυγού μαζί με τα υλικά μας που θα σας δείξω σε λίγο, έτσι ώστε να έχουμε μια ωραία γκρέμα όπου θα συνοδεύσουμε μέσα στην καριοτόπιτα. Τι θα κάνουμε τώρα? Μέσα στο υπέροχο μου μίξερ θα βάλω 4 αυγά. Και τη ζάχαρη και θα τα χτυπήσω για 3 λεπτά. Το μίξερ Εσπενάζαν το βρίσκεται στην τιμή των 99 ευρώ στο κατάστημα Extra Mall στη Λεμεσό, στην οδό Αγίας Φυλάξεως 200. Για πληροφορίες και παραγγελίες το τηλέφωνο 7777-6866. Αφού χτυπήσαμε για 3 με 4 λεπτά τα 4 αυγά μαζί με τη ζάχαρη, θα προσθέσω μέσα τα υπόλοιπα υλικά. Αλεύρι. Και αν θέλετε, μπορείτε να μην το βάλετε μέσα στο μίξερ, να φέρετε τον κάδο του μίξερ εδώ, γιατί δεν χρειάζεται χτύπημα μπόλικο, απλώς για να προσθέσουμε ωραία τα υλικά μας. Θα πάρω τη μαρίζα μου και θα δείξω τον τρόπο. Βάζουμε το αλεύρι από πάνω, έτσι. Βάζουμε τον baking powder μέσα. Τη βανίλια έχω φέρει. Σκόνη ζάχαρη βανιλίνης και τα καρύδια και όλα αυτά με τη μαρίζα θα χτυπήσω, έτσι θα ανακατέψω σιγά σιγά όλα τα υλικά να γίνουν ένα. Ανακατεύω έτσι, να μαζέψει όλο το μείγμα. Και όλο αυτό το μείγμα όταν θα το χτυπήσουμε, έτσι να το ανακατέψουμε, και αφού το έχουμε έτσι δέσει όλο το μείγμα, είναι υπέροχο, μυρίζει το καρύδι, έρχεται το άρωμα της βανίλιας. Τι θα κάνουμε? Θα πάρω τα ψάκια μιας χρήσης, θα βάλω λαδόκολλα μέσα, έτσι θα το βάλω εδώ και θα ρίξω όλο το μείγμα μου μέσα. Αυτή θα είναι η βάση μας. Θα το βάλω όλο. Τώρα, με τη σπάτουλα θα το πάρω να πάει παντού. Έτσι. Και ένα μυστικό που κάνω πάντα και σας το έχω πει. Θα το δείξω και αυτό. Το σηκώνουμε πάνω, το αφήνουμε κάτω. Με αυτόν τον τρόπο θα καλύψει όλη την βάση και όταν θα ψηθεί θα φουσκώσει και θα γίνει απίθανο. Το baking powder που βάζουμε, ο λόγος είναι για να μας φουσκώσει, τα καρύδια να είναι ανακατεμένα μέσα και θα είναι το κάτι άλλο. Στους 180, ψήνουμε στους 180 βαθμούς προθερμασμένο για 18 με 20 λεπτά. Βάζω μέσα. Παίρνω πίσω τον κάτω, όπου μετά θα το καθαρίσω στο διάλειμμα για να φτιάξουμε τη μαρέγκα μας. Και τι θα κάνουμε? Μέσα στον μπεν μαρί, που έχουμε μπει πως φτιάχνουμε ένα μπεν μαρί, θα βάλω τους κρόκους, 6 κρόκους αυγό, μαζί με τη ζάχαρη. Τα σπράδια δεν θα τα πετάξουμε. Και όπως έχω πει, ο λόγος είναι για να φτιάξουμε τη μαρέγκα, άρα χρησιμοποιούμε όλα τα υλικά. Όλα τα αυγά. Βάζω τους κρόκους μαζί με τη ζάχαρη. Αυτό για να το πετύχετε πρέπει να ανακατεύετε, να είστε συνεχώς από πάνω. Τώρα δεν είπα να είστε συνεχώς όλη την ώρα. Εγώ που είμαι επαγγελματίας αντιλαμβάνομαι το ψήσιμο. Πώς θα καταλάβετε ότι θα είναι ψημένο? Όταν η ζάχαρη λιώσει μέσα στους κρόκους. Θα βλέπετε ότι δεν υπάρχουν κόκκους από ζάχαρη. Θα το αφήσω εκεί.
θα βάλω σε χαμηλή θερμοκρασία και όπως έχω πει το μυστικό είναι να μην ψηθεί ο κρόκος και να γίνει ομελέτα. Θα το καταλάβετε, περίπου χρειάζεται 3 με 4 λεπτά. Θα το βάλω πίσω τα αυτά που έχω χρησιμοποιήσει και να συνεχίσουμε εδώ με το noodles μας. Σε έναν αντικολλητικό τηγάνι θα το βάλω να ζεσταθεί. Θα πάρω το κοτόπουλο μου, δύο φιλέτα, δύο στήθη έτσι κοτόπουλο. Θα τα μαριναρώ, θα βάλω λίγο ελαιόλαδο, πιπεράκι, αλάτι, λίγο σισαμέλαιο, έτσι θα μας δώσει ένα πολύ ωραίο άρωμα και λίγη σκόνη από ginger. Θα βάλουμε, θα πάρουμε μία σπάτουλα έτσι να μπορούμε να θωρακίσουμε το κοτόπουλο και το τηγάνι μας πρέπει να είναι ζεστό. Για να θωρακίσουμε εξωτερικά, τι θέλω να πω, τι εννοώ με το θωράκισμα. Εξωτερικά να ροδοκοκκινήσει το κοτόπουλο. Πολύ σημαντικό να είναι καυτό το τηγάνι σας. Και τι θα κάνουμε μετά, θα μου πείτε από μέσα θα είναι ομό, όχι δεν θα είναι ομό. Θα το θωρακίσω εξωτερικά, θα το βάλω σε έναν ταψάκι και θα το τελειώσω και αυτό μέσα στο φούρνο για 15 λεπτά. Άρα από εξωτερικά θα είναι και τραγανό και αυτό μου μας αρέσει όλους και εσωτερικά θα ψηθεί μέσα στο φούρνο. Θα πάρω τώρα το κοτόπουλο μου. Ακόμη χρειάζεται 1-2 λεπτά. Αν δείτε το έχω φύγει γιατί θέλω να μου δώσει ωραία τραγανό εξωτερικά. Και εδώ συνεχίζω με το ανακάτημα τους 6 κρόκους αυγού μαζί με τη ζάχαρη. Τα σπράδια μου τα έχω εδώ σε θερμοκρασία δωματίου μαζί με τη ζάχαρη όπου θα τα χτυπήσω μετά που θα έρθουμε πίσω για να φτιάξουμε τη μαρέγκα και θα την κάψουμε έτσι πάρα πολύ ωραία. Μέχρι το τηγάνι μας να είναι ζεστό θα σας δείξω ότι έχω ακόμη μια κατσαρόλα με ζεστό νερό. Τα noodles, τι κάνουμε εμείς με τα noodles, πολύ σημαντικό να σας το πω και αυτό. Τα noodles εγώ δεν τα βράζω σε νερό. Τι κάνω, όπως τα βλέπετε εδώ είναι noodles αυγού. Θα τα βάλω στον μπολ μου εδώ μέσα και θα ρίξω νεράκι από πάνω, ζεστό. Και αυτά θα τα αφήσω για 5 λεπτά. Θα τα ανακατέψω και λίγο. Βάρω μία άλλη σπάτουλα γιατί αυτή έχει ακουμπήσει το κοτόπουλο. Θα τα αφήσω μέσα και μετά θα τα βάλω σε τρυπητό. Θα τα στραγγίξω και θα τα θωρακίσω, θα τα ψήσω μαζί μετά με τα λαχανικά μου. Βάζω το κοτόπουλο, αυτός ο ήχος πρέπει να ακούγεται, γι' αυτό δεν το βάλα προηγουμένως. Θέλω εξωτερικά να μου κάνει ένα πολύ ωραίο χρώμα. Μυρίζει πολύ ωραία το σισάμι, το σιμεσαμέλαιο μαζί με τον τζίντζερ. Ο κρόκος ξεκίνησε να ψήνει. Αν έχετε θερμόμετρο φυσικά, πρέπει να φτάσει στους 70 βαθμούς αυτό που κάνω τώρα με τους κρόκους. Θα τα αφήσουμε λίγο έτσι να μας ρωτήσει και με τα noodles θα τα ψήσω στο ίδιο τηγάνι. Άρα, ζωμό δεν θα χρειαστώ γιατί αυτά που θα μου βγάλει τα αρώματα στο τηγάνι θα τα χρησιμοποιήσω όπου θα ψήσω τα λαχανικά μου. Και ανακατεύω συνεχώς. Γυρνάμε το κοτόπουλο. Θα βάλω πίσω αυτά για να βλέπετε καλύτερα. Κοιτάξτε, να δείτε τι ωραίο είναι το κοτόπουλο. Πολύ ωραίο. Αυτά η χυμή που έχουμε μαρινάρει το κοτόπουλο θα τους ρίξω μέσα στο ταψί μου που έχω μαρινάρει προηγουμένως. Έτσι, σε μια ταψί με λαδόκολλα. Θα χτυπήσω πάλι συνεχώς τους κρόκους. Εσείς στο σπίτι, αν κάνετε μόνο αυτό, μόνο το γλυκό, θέλω να είσαστε από πάνω συνεχώς. Ήδη σε 1-2 λεπτά θα είναι έτοιμο αυτό.
να παίρνετε και τις άκριες. Μην αφήνετε τις άκριες γιατί μετά ψήνονται και οι άκριες. Και όσο ψήνετε περισσότερο, τόσο ανακατεύετε, είσαστε από πάνω το περισσότερο. Τώρα, αφού το κοτόπουλο, θα το αφήσω ακόμη 1-2 λεπτά, θέλω να πάρει ωραίο χρώμα. Να σηκώσω λίγο με ένα κουτάλι να δείτε πώς έχει γίνει η πυκνότητα του αυγού. Κοιτάξτε. Είναι μια κάσταρ, να το πω έτσι, για να ξέρετε. Και ακόμη, αν δείτε το κουτάλι, έχει ζάχαρη πάνω. Για να είναι έτοιμο, πρέπει να διαλυθεί τελείως η ζάχαρη, να ψηθεί, να λιώσει. Χρειάζεται ακόμη 1-2 λεπτά. Ο κοτόπουλο μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Θα το γυρίσω να το δούμε και αυτό. Κοιτάξτε τι ωραίο χρώμα. Απίθανο. Είναι και μια ωραία εύκολη μέθοδος για όσους φοβούνται ότι το κοτόπουλο τους θα είναι ομό από μέσα, να το θωρακίζουν στο τηγάνι και μετά να το τελειώνουν στο φούρνο. Με αυτόν τον τρόπο θα βγει τέλειο το κοτόπουλο σας και οτιδήποτε άλλο. Και με χοιρινό είναι πολύ ωραία ιδέα, και με βοδινό, αλλά και με τα ψάρια. Αν σας αρέσει η τραγανότητα εξωτερική και όχι αυτά που τα φτιάχνουν και είναι βραστά μέσα στο φούρνο εννοώ, και δεν έχουν αυτόν το ωραίο χρώμα, είναι ωραίος τρόπος. Το κοτόπουλο μας είναι έτοιμο, εξωτερικά όμως, το έχω πει. Θα του βάλω ακόμη λίγο ελαιόλαδο, έτσι από πάνω, και θα το βάλω και αυτό στο φούρνο μου για περίπου 15-20 λεπτά. Και το τηγάνι θα το φύγω να κρυώσει, θα το χρησιμοποιήσω πάλι, αλλά θα το αφήσω να κρυώσει λίγο και να είμαι εδώ για να φτιάξω την κρέμα. Η κρέμα μου είναι έτοιμη. Θα τη σηκώσω τώρα για να δείτε. Είδατε τους υδρατμούς. Πάρα πολύ σημαντικό. Και αφού έχουμε χτυπήσει τους κρόκους και έχει γίνει παστεριώση, έχουν ψηθεί οι κρόκοι αυγού, απιθανό, θα ξεκινήσω να σβήσω τη φωτιά και εδώ. Θα προσθέσω βούτυρο σε κύβους, όπως γράφει η συνταγή σας. Θα ανακατέψω μέσα. Έτσι, πολύ ωραία. Φανταστείτε τις γεύσεις που θα έχει αυτή η κρέμα που θα βάλω μέσα. Τα καρύδια και το πορτοκάλι. Ρίχνω και τη σοκολάτα. Έτσι, κομμάτια σοκολάτας. Ανακατεύω πολύ γρήγορα, έτσι να λιώσει ο βούτυρος και να μην κόψει, να δέσει, να γίνει μια ωραία κρέμα. Θέλω να υπάρχουν κομμάτια από σοκολάτα μέσα. Ήδη ξεκίνησε και γίνεται έτσι πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Θα βάλω και τα καρύδια. Θα φύγω το σύρμα. Θα πάρω μια καινούρια μαρίζα και θα αρχίσω να φτιάχνω πάρα πολύ ωραίο το μείγμα μου. Θα το φέρω εδώ κοντά για να βλέπετε. Κρόκι, 6 κρόκια αυγού. Η ζάχαρη, βούτυρο, κομμάτια σοκολάτας. Απίθανο το μείγμα. Και φέρνω εδώ κοντά τα μπισκότα που έχουν τραβήξει όλο το χειμώνα. Δείτε, δεν υπάρχει χυμός μέσα. Έχω τραβήξει μέσα τα μπισκότα, πορτοκάλι. Πολύ ωραίος ο συνδυασμός καρύδι με πορτοκάλι, να το ξέρετε. Και ανακατεύω πάρα πολύ ωραία. Φανταστείτε αυτό το μείγμα. Κρόκι αυγό, σοκολάτα, πορτοκάλι. Είναι πάρα πολύ ωραία η συνδυασμή αυτή. Το φύγω. Και να πούμε μέχρι στιγμής τι έχουμε κάνει. Έχουμε κάνει τη βάση του κέικ της καρυδόπιτας, όπου τα χτυπήσαμε όλα στο μίξερ. Έχουν γίνει ένα ωραίο μείγμα, τα ανακατέψαμε μετά με τη μαρίζα, το έχουμε βάλει σε ταψί μιας χρήσης με λαδόκολλα στη βάση και το έχουμε ψήσει για 18 λεπτά. Αυτόν τώρα θα το αφήσουμε ενώ τα ψηθεί να κρυώσει και θα δούμε ένα πολύ ωραίο κέικ που έχω τώρα. Θα βάλουμε από πάνω το μείγμα αυτό
το υπέροχο με τα μπισκότα, πώς τα έχουμε κάνει. Έχουμε πάρει μπισκότα σαβουαγιά, τα έχουμε κόψει σε μικρά κομματάκια, έχουμε βάλει χυμό με πορτοκάλι μέσα, τα έχουμε ανακατέψει και αν δείτε τώρα, δεν είναι λιωμένα τα μπισκότα, είναι πάρα πολύ καλά και τα έχουμε ανακατέψει όλα με το μείγμα που έχουμε φτιάξει, τους κρόκους αυγού, τη ζάχαρη, τη σοκολάτα. Μπορείτε να βάλετε και φρούτα θέλετε, αλλά δεν θέλω εγώ. Και όταν θα ψηθεί το κέικ σας, θα έχετε αυτόν το υπέροχο κέικ εδώ. Το έχω ήδη έτοιμο εγώ, θα το αφαιρέσω για να το δείτε. Η λαδόκολλα μου από κάτω, το αφαιρώ. Απίθανο, πολύ μαλακό και θα δείτε τι θα κάνουμε τώρα. Θα το βάλω εδώ, γιατί αυτό χρειάζεται να το παγώσουμε και θέλω να το δείξω πριν να πάμε σε ένα διαφημιστικό. Θα πάρω ένα κουτάλι και θα βάλω εδώ από πάνω. Αυτό θα το βάλουμε στο ψυγείο τώρα, όταν θα δείτε τώρα τι θα κάνουμε, έτσι ώστε να παγώσει. Δεν χρειάζεται πολλή ώρα, χρειάζονται περίπου 10 λεπτά να σταθεί η κρέμα. Και με τη μαρίζα, κοιτάξτε τι κάνω. Θα κάνω έτσι έναν πύργο, όπου μετά που θα το αλείψουμε με τη μαρέγκα, να μας δώσει και ένα πολύ ωραίο σχήμα στο γλυκό μας. Το πιέζω. Τα μπισκότα με βοηθάνε για να φτιάξω έτσι το σχήμα μου, την κορυφή. Και καλύπτω όλη την επιφάνεια του κέικ μου. Τι θα κάνω τώρα, όταν θα πάει σε διαφημιστικό, θα το βάλω στο ψυγείο μου να παγώσει και μετά θα έρθουμε για να φτιάξουμε τη μαρέγκα. Επίσης, θα φτιάξουμε και τα λαχανικά μαζί με τα noodles, όπου θα δείτε τώρα τα noodles εδώ, που τα έχω εδώ. Έχουν μαλακώσει και εγώ θα τα στραγγίξω σε λίγο, να τα δείτε πώς είναι, πάρα πολύ ωραία. Θα τα στραγγίξω και θα έρθουμε στο διάλειμμα, μετά από το διάλειμμα, για να φτιάξουμε τη μαρέγκα, να φτιάξουμε και τα λαχανικά, να δούμε το γλυκό και τα νούτος με το κοτόπουλο. Φίλες και φίλοι, έχουμε έρθει πίσω. Το κοτόπουλο ακόμη ψήνεται, χρειάζεται ακόμη 2 με 3 λεπτά. Το κέικ μας είναι στο ψυγείο και περιμένει να φτιάξουμε αυτή την υπέροχη μαρέγκα. Και μόλις φτιάξουμε τη μαρέγκα, θα φτιάξουμε και τα λαχανικά, όπου θα τα συνοδεύσουμε με τα noodles. Αλλά πρώτα απ' όλα πρέπει να ξεκινήσουμε με τη μαρέγκα. Βάζουμε 6 ασπράδια μαζί με τη ζάχαρη. Θα φύγω αυτά. Και θα χτυπήσουμε σε δυνατή ταχύτητα για 5 λεπτά. Το Mixer Espenazza το βρίσκεται στην τιμή των 99 ευρώ στο κατάστημα Extra Mall στη Λεμεσό, στην οδό Αγίας Φυλάξεως 200. Για πληροφορίες και παραγγελίες, το τηλέφωνο 7777-6866. Και αφού το χτυπήσαμε για περίπου 4 με 5 λεπτά, θα δείξω τώρα το μείγμα. Έναν απίθανο. Για να είναι καλή η μαρέγκα σας, έτσι για να ξέρετε, πρέπει να μην πέφτει έτσι κάτω το ασπράδι, να είναι δεμένη, σφιχτή, πάρα πολύ ωραία. Χρειάζεται περίπου 4-5 λεπτά, αναλόγως το μίξερ, το δικό μου το μίξερ επειδή είναι εξαιρετικό, 4-5 λεπτά θα είναι έτοιμο. Θα το βάλω εδώ, να περιμένω και θα ξεκινήσουμε τώρα μαζί με τα noodles μας. Σε έναν τηγάνι βάζουμε λίγο σίσα μέλαιο και πάντα εγώ βάζω και λίγο ελαιόλαδο και θα ξεκινήσουμε τώρα να φτιάχνουμε, να βάζουμε τα λαχανικά μας. Θα πάρω το κρεμμύδι μου, το καθαρισμένο, θα το κόψω σε λεπτές φέτες. Όσο πιο λεπτό, τόσο πιο τραγανό θα γίνει όταν θα το ψήσουμε. Το ρίχνω μέσα, περιμένω λίγο να ρωτήσει στο ίδιο τηγάνι που έχω θωρακίσει το κοτόπουλο. Πολύ σημαντικό, γιατί
Όλες οι γεύσεις που έχει βγάλει το κοτόπουλο, τώρα θα τις μαζέψουν όλα τα λαχανικά μου και θα μου τα κάνουν πολύ ωραία. Επίσης, μέχρι να ψηθεί το κρεμμύδι μου, θα ξεκινήσω με τα υπόλοιπα λαχανικά. Μια σκελίδα σκόρδο, βάζω το σκόρδο εδώ, το μαχαίρι από πάνω, πιέζω, σπάζει και θα βγάλει πιο ωραία αρώματα και δεν θα έχει πικράδανο σκόρδος. Το ψιλοκόβω. Πολύ ωραία. Να ξαναδείξω τη διαδικασία, γιατί ο σκηνοθέτης μου δεν το έχει δει. Βάζω το σκόρδο εδώ τη σκελίδα. Πολύ καλά, τη βάζω εδώ στο σανίδι μου. Το μαχαίρι είναι από πάνω και το πιέζω να σπάσει. Και τώρα ψιλοκόβω. Με αυτόν τον τρόπο δεν θα έχει πικράδανο σκόρδος, αλλά θα μου δώσει και πολύ ωραία γλυκάδα στο φαγητό μου. Βάζω στη μία άκρη το σκόρδο και ξεκινώ. Καρότο, κόβω από τη μέση, βάζω εδώ και παίρνω τον κάθε ένα κομμάτι, το ξανακόβω από τη μέση και τώρα με το μαχαίρι μου λοξά πολύ λεπτά, επειδή θα είναι ομάτα λαχανικά μου, θα προσπαθήσω να τα κάνω όλα πολύ λεπτοκομμένα έτσι ώστε να ψηθούν όσο πρέπει. Κάνω μια καλή προετοιμασία. Μπορούσα να τα είχα όλα κομμένα και να σας τα δείχνα. Απλώς θέλω να τα δείξω με αυτά όλα για να μπορείτε και εσείς να φτιάχνετε με τον τρόπο που κόβω, τον τρόπο που διαχειρίζομαι τα υλικά μου, για να μάθετε και εσείς. Παίρνω το κολοκυθάκι μου, το κόβω από τη μέση και πάλι από τη μέση και έρχομαι εδώ και κάνω το ίδιο. Το κολοκυθάκι χρειάζεται πολύ πιο λίγο χρόνο από έναν καρότο, γιατί είναι πολύ μαλακό. Άρα δεν θα το βάλω μαζί με το καρότο. Τώρα τι κάνω, παίρνω το τηγάνι μου, ανακατεύω έτσι να πάμε παντού το κρεμμύδι μου και στη συνταγή μου δεν σας έχω βάλει μπρόκολο, γιατί είναι εποχιακό, μπορεί να μην βρείτε. Θα σας δείξω όμως ότι, επειδή μου αρέσει και εμένα τον μπρόκολο στις συνταγές μου, πώς να βάλουμε ένα κομμάτι μπρόκολο μέσα στα νούντλς μας. Παίρνω φρέσκο μπρόκολο, το κόβω σε φλωρέτες. Τι εννοώ φλωρέτες? Το κάθε ένα κομμάτι από τον μπρόκολο έχει μία ρίζα. Τραβάω την κάθε ρίζα και τη λέμε εμείς επαγγελματίες φλωρέτες. Και την κόβω σε έτσι ωραία κομματάκια, έτσι ώστε να φαίνονται μέσα στα noodles. Αφού το κρεμμύδι μου έχει ψηθεί, ρίχνω το σκόρδο πρώτα. Με μία ξύλινη κουτάλα ανακατεύω, το φέρνω εδώ κοντά, ανακατεύω. Τα κρεμμύδια πρέπει να ροδίσουν μαζί με το σκόρδο και θα το βάλω εδώ πίσω και θα συνεχίσω. Με ακόμη λίγο μπρόκολο. Νομίζω είναι αρκετό και θα ξεκινήσω τώρα να βάζω τα υλικά μου μέσα. Βάζω το καρότο. Και τον μπρόκολο που θέλει περισσότερο χρόνο. Και όπως έχω πει, παίρνω το τηγάνι μου, το ανακατεύω έτσι. Το βάζω πίσω και συνεχίζω με τα υπόλοιπα υλικά. Πιπεριές. Παίρνω την πιπεριά, πράσινη, κόκκινη, όποιο θέλετε εσείς σε χρώμα σας αρέσει. Εμένα μου αρέσουν να βάζω ποικιλίες από χρώματα. Τα ασιάτικα φαγητά φημίζονται για τα λαχανικά τους. Θα κόψω πράσινη, κόκκινη και κίτρινη. Και επίσης θα πάρω λίγα μανιτάρια. Άρα είναι πάρα πολύ ωραία τα υλικά που βάζουμε μέσα στα νούτολ μας. Παίζω τα μανιτάρια. Τα κόβω
με εύκολα σχήματα έτσι ώστε να μπορώ να είναι ομοιόμορφα. Ρίχνω και τα μανιτάρια μέσα και έχω φέρει και λευρό τους μανιτάρια, τα oysters. Και τι κάνω με τα oysters, πολλές φορές το έχω δείξει, αλλά να το δείξω καμιά φορά. Τα τραβάω έτσι με τα χέρια μου, να πάρω ακόμη ένα να το δείτε. Το τραβάω έτσι. Με αυτόν τον τρόπο δεν μαραίνουν και θα βγουν πολύ ωραία, θα μας δώσει και πολύ ωραία χρώματα όταν θα ψηθούν. Παίρνω και το υπόλοιπο. Ποικιλία χρωμάτων από λαχανικά σήμερα. Και ακόμη δεν έχουμε βάλει το κολοκύθι και τις πιπεριές. Φανταστείτε τι χρώματα θα έχει όταν θα ψηθεί αυτό. Και είναι ένα πανεύκολο φαγητό. Για όσους δεν τρώνε κρέας, θα φτιάξουν μόνο τα νούτος εδώ, μαζί με τα λαχανικά και πιστέψτε με, θα τους αρέσει πάρα, θα σας αρέσει πάρα πολύ. Βάζω και τις πιπεριές και το κολοκυθάκι στο τέλος. Τι κάνω τώρα, θα φύγω όλα τα υλικά μου από εδώ. Και θα φύγω για τον μπρόκολο και θα σας δείξω έναν πολύ ωραίο τρόπο τώρα για να μπορείτε να φτιάξετε τη σάτσα. Θα πάρω την γιάστρα, θα ανακατέψω έτσι τα λαχανικά μου μέσα. Να ρωτήσω και τελευταίο τη σάτσα που θα συνοδεύσουμε τα noodles, τι θα κάνω. Θα βάλω στον μπολ μου το μέλι που γράφει συνταγή, θα βάλω τη σόγια μέσα και το σισαμέλαιο και επίσης θα βάλω σκόνη από τζίντζερ και με ένα κουτάλι θα ανακατέψω όλο το μείγμα αυτό. Η σόγια που είναι αλμυρή μαζί με το μέλι θα μας δώσει μια πολύ ωραία γλυκάδα και μαζί με το σισαμέλαιο πολύ ωραίο έτσι άρωμα και γεύση από σισάμι. Ανακατεύω αυτό το μείγμα και όταν θα φτιάχνετε ρύζι ή θέλετε οτιδήποτε για ασιάτικα θα το έχετε υπόψη σας αυτό το μείγμα που κάνω και εγώ. Κοιτάξτε τώρα γίνει μια πάστα. Μπορείτε να την έχετε στο ψυγείο και να βάζετε όσο θέλετε. Ρίχνω αυτό το μείγμα μέσα. Θα μας δώσει και χρώμα και άρωμα. Μείγμα από σισάμι. Βάζω μέσα. Και παίρνω τα στραγγισμένα noodles. Και τα ρίχνω μέσα. Που απλώς τα βάλαμε σε ζεστό νερό. Τίποτα άλλο δεν έχουμε κάνει. Τώρα ανακατεύουμε τα υλικά. Να πάνε παντού όλα. Τέλεια αρώματα εδώ. Και θα ψήσουμε τώρα τα noodles μαζί με τα λαχανικά και με τη σάτσα που έχουμε φτιάξει. Έτσι απορροφήσει, να μαλακώσουν τα noodles. Είναι μια πανεύκολη συνταγή, ελαφριά. Χρησιμοποιείτε λαχανικά ό,τι θέλετε. Μπορεί να βάλετε μόνο έναν είδος, μπορεί να βάλετε όλα όσα έχω βάλει. Και τι θα κάνουμε, θα τα αφήσω εδώ και θα αρχίσω να βάζω τα τελευταία, έτσι, τελευταίες γεύσεις μέσα στο φαγητό μου. Πάει πολύ το φρέσκο κρεμμυδάκι. Θα κόψω σε λεπτές φέτες φρέσκο κρεμμυδάκι. Και λίγο φρέσκο κολιάντρο. Θα τον κάνω μία μπαλίτσα για να μπορώ να ψιλοκόψω πιο εύκολα. Και αφού έχουμε φτιάξει αυτό το μείγμα θα βάλω το μισό μέσα και από τα δύο μείγματα, και από κόλιανδρο και από μαϊτά. Το υπόλοιπο θα το βάλω από πάνω
έτσι ώστε να μου δώσει και ωραίο εμφάνιση όταν θα στήσουμε το πιάτο μας. Ανακατεύω και τα νούντολς μας είναι έτοιμα. Μία πανεύκολη συνταγή που μπορείτε να τη φτιάξετε στο σπίτι, οποιοσδήποτε. Φτάνει να ακολουθήσει τη διαδικασία που έχουμε κάνει μαζί. Όλα από το μηδέν, έτσι πολύ εύκολα και ωραία. Θα το σβήσω, θα το αφήσω εδώ να κρυώσει και θα καθαρίσω εδώ τον μπάγκο μου για να στήσουμε το υπέροχο μας γλυκό. Θα βγάλω από το ψυγείο το κέικ. Θα το βάλω εδώ, κοιτάξτε που έχει σφίξει. Θα πάρω τώρα τη μαρέγκα που έχουμε κάνει. Θα βάλω από πάνω. Και τι θα κάνω. Θα ξεκινήσω να βάζω παντού, να καλύψω όλο το κέικ με τη μαρέγκα. Μπορείτε να τη βάλετε και στη σακούλα του κορνέ. Εμένα μου αρέσει να υπάρχουν έτσι. Όταν θα ψηθεί θα δείτε τι θέλω να πω. Υπάρχει ένα παιχνίδι. Προσπαθήστε να καλύψετε όλο το γλυκό. Δεν θέλω να έχει πάρα πολύ μαρέγκα. Αλλά φανταστείτε τις γεύσεις που θα έχει αυτό το γλυκό. Βάζω παντού και γυρνάω με αυτόν το μπολ που βάλα το κέικ μου, το πιάτο, την πιατέλα με βοηθάει για να το γυρνώ συνεχώς. Και όπως έχω πει, δεν πετάμε τίποτε. Ο λόγος που έχω φτιάξει τη μαρέγκα είναι να δείξω ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και στο γλυκό μας τα ασπράδια για να φτιάξουμε και από πάνω μία ωραία έτσι βάση που το έχω δοκιμάσει και στο σπίτι και μ' άρεσε πάρα πολύ. Και τώρα ξεκινάω και κάνω αυτό το πράγμα. Με ένα κουτάλι μπορείτε να το φτιάξετε όπως το κάνω εγώ. Το τραβάω έτσι. Θα μας δώσει λίγο έτσι ύψος. Βάζω πίσω και παίρνω ένα φλόγιστρο. Εάν έχετε στο σπίτι εσείς. Και το καίμε. Αυτόν τον τρόπο θα ψηθεί και το αυγό. Και έχουμε φτιάξει ένα πολύ ωραίο έτσι εφέ από πάνω που θα το δουν και οι φίλοι σας στο σπίτι και θα εντυπωσιαστούν. Θα αφήσω εδώ αυτά. Πρέπει, αν θέλετε μπορείτε να το βάλετε και στο ψυγείο. Κοιτάξτε τι ωραίο χρώμα. Απίθανο, το βλέπω, τρελαίνομαι. Από πάνω δεν κολλάει τώρα γιατί έχει ψηθεί και είναι ένα πανεύκολο έτσι κέικ που από μέσα όταν το κόψετε, σε λίγο θα το κόψουμε, δεν θα το αφήσω έτσι. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην το δείτε από μέσα. Όταν το κόψουμε θα υπάρχουν και εξωτερικά η καμένη μαρέγκα που διά αυτή το καπνός με αυτόν το καμένη τη μαρέγκα, πολύ ωραίο συνδυασμό με τα καρύδια, το πορτοκάλι, τη σοκολάτα. Είναι πάρα πολύ ωραίο συνδυασμό. Θα το βάλω πίσω. Θα φέρω ένα πιάτο. Το κοτόπουλο μας σε ένα λεπτό θα είναι έτοιμο. Και μέχρι να είναι έτοιμο, θα ξεκινήσω να βάζω τα noodles μου σε μια ωραία μπιατέλα, όπου θα τη συνοδεύσουμε. Θα τη βάλουμε στο κέντρο του τραπεζιού μας, όπου θα έρθουν οι φίλοι μας. Σας δίνω ιδέα πώς θα στήσετε αυτό το πιάτο για τους καλεσμένους σας. Μπορείτε να φτιάξετε και ατομικό φυσικά. Τα λαχανικά τα βάζω από πάνω και γύρω από το πιάτο.
και στο κέντρο εδώ. Το πιέζω λίγο να μπορούμε να βάλουμε το κοτόπουλο μας. Το βάλω εδώ και όπως σας έχω πει μπορείτε να το φτιάξετε και να το συνοδεύσετε μόνο με λαχανικά. Δεν χρειάζεται κοτόπουλο ή εγώ το έχω φτιάξει με κοτόπουλο, μπορείτε να βάλετε και γαρίδες, μπορείτε να βάλετε και χοιρινό, από σας εξαρτάται. Κοιτάξτε και το κοτόπουλο πώς έχει γίνει, πανεύκολο και πολύ ωραίο. Τι θα κάνω τώρα, θα βάλω στην άκρη τα λαχανικά που έχω αφήσει για να βάλω στη διακόσμηση. Θα πάρω το κοτόπουλο και θα το κόψω σε λεπτές φέτες. Είναι πολύ μαλακό. Έχει ψηθεί από μέσα. Να το βάλω έτσι από πάνω. Και θα διακοσμήσω τώρα από πάνω με ψιλοκομμένο έτσι κρεμμύδι και κολιάντρο. Ένα πολύ ωραίο πιάτο για όσους τους αρέσει το ασιάτικο με τα νούτος, με τα λαχανικά, συνδυασμό, απίθανο. Το βλέπω, τρελαίνομαι, γιατί είναι πανεύκολο πιάτο που μπορεί οποιοςδήποτε να το φτιάξει στο σπίτι και να συνοδεύσει ή να το σερβίρει στην οικογένεια του, στους φίλους του και στα παιδιά τους, γιατί τους αρέσουν, σας αρέσουν πολύ τα ασιατικά, το ξέρω. Θα το βάλω και αυτόν πίσω για να κόψω το γλυκό, να δει και ο σκηνοθέτης μου που το αρέσουν τα γλυκά με το καρύδι. Να πάρω ένα μαχαίρι κόφτερο. Νομίζω αυτό είναι καλό. Βρήκα καλύτερο. Θα φέρω και ένα μικρό μπιατάκι. Για τέλα είναι, αλλά πάλι θα γίνει η δουλειά μας. Κοιτάξτε. Απιθανό, εξαιρετικό. Τρελαίνομαι, θα το πω αυτόν και σήμερα. Θα το βάλω εδώ και θα το δείτε και αυτόν από μέσα από το κέικ που είναι τέλειο. Έτσι από μέσα, πάρα πολύ ωραίο. Ένα πολύ εύκολο γλυκό, μην νομίζετε ότι είναι δύσκολο. Φτάνει να ακολουθήσετε τη διαδικασία που σας έχω δείξει όλα από το μηδέν και θα δείτε ότι θα βγάλετε τέλειο αποτέλεσμα. Να δοκιμάσω τι έχουμε φτιάξει πριν να πω και τις ευχαριστίες μου. Να δοκιμάσω το ανούτος από εδώ γιατί δεν θέλω να χαλάσω αυτό που έχω φτιάξει εκεί. Κάτι που δεν έχω πει, αλάτι δεν έχω βάλει. Και ο λόγος που δεν έχω βάλει αλάτι στα ανούτος μου είναι γιατί έχουμε βάλει σόγια. Εάν νομίζετε ότι η σόγια χρειάζεται περισσότερο αλάτι, μπορείτε να βάλετε λίγο αλάτι από πάνω. Πάρα πολύ ωραίο. Είμαι λάτρης της ασιατικής κουζίνας. Γι' αυτό δεν εντυπωσιάζομαι γιατί φτιάχνω συνεχώς αυτά τα ωραία πιάτα. Είναι πολύ ωραίος ο συνδυασμός. Μου έρχεται και το τζίντζερ που έχουμε βάλει. Το μέλι μου δίνει μια ωραία γλυκάδα. Σπάζει την αλμύρα της σόγιας για αυτούς που δεν τους αρέσει η σόγια. Είναι ένα ωραίο μυστικό να βάλετε μέλι για να σπάσει την αντίθεση. Το σισάμι μαζί με το σισαμέλι είναι πολύ ωραίο. Τα νούτος είναι πάρα πολύ ωραία. Έχω χρησιμοποιήσει νούτος αυγού, έτσι για να γνωρίζετε. Και θα δοκιμάσω το αγαπημένο του σκηνοθέτη εδώ. Ένα μικρό κομμάτι για να μην φωνάζει. Πάρα πολύ ωραίο. Η μαρέγκα κερδίζει έτσι πολύ ωραία στο στόμα. Μου έρχεται στο τέλος αυτό το καμένο από πάνω. Είναι πάρα πολύ ωραίο ο συνδυασμός. Να πούμε πως έχουμε φτιάξει τα φαγητά μας σήμερα. Έχουμε θωρακίσει το κοτόπουλο σε αντικολλητικό τηγάνι, ζεστό τηγάνι, αφού το έχουμε μαρινάρει, το έχουμε θωρακίσει, το έχουμε ψήσει εξωτερικά, από μέσα το ανομό. Και ο τρόπος για να το ψήσουμε και από μέσα και να είμαστε σίγουροι ότι το κοτόπουλο μας είναι ψημένο, το βάζουμε σε μια λαμαρίνα, το βάζουμε τα μπαχαρικά από πάνω και το ψήνουμε για ακόμη 15 με 20 λεπτά. Στο ίδιο τηγάνι έχουμε θωρακίσει τα λαχανικά μας, έχουμε σοτάρει τα λαχανικά μας σε ζεστό τηγάνι, το κρεμμύδι, σκόρδον, τα λαχανικά, όλα που βρίσκουμε στην αγορά. Και πρέπει να υπάρχουν πολλά ωραία χρώματα να μας δώσει στα νούτλς μας.
τα βάζουμε τα λαχανικά μας να θωρακιστούν, έτσι να ψηθούν, να μας κάνουν ένα ωραίο καραμέλωμα. Και μετά βάζουμε τα noodles που τα έχουμε βάλει σε ζεστό νερό και μετά τα στραγγίσαμε μόνο, δεν τα έχουμε ψήσει, και τα ανακατεύουμε. Και έχουμε δείξει και τη διαδικασία μαζί με το σισαμέλαιο, τη σόγια και το μέλι για τη σάτσα. Και τέλος έχουμε βάλει κόλιανδρο και φρέσκο κρεμμυδάκι για να το γαρνίρουμε και να το κάνουμε πιο ωραίο. Επίσης πάμε στο κέικ εδώ με τα καρύδια, την καρυδόπιτα με την καμένη την μαρέγκα. Κάναμε το μείγμα του κέικ τη βάση μας στο μίξερ, όπου το έχουμε βάλει σε ταψί μιας χρήσης, το έχουμε ψήσει στο φούρνο, το έχουμε αφαιρέσει και από πάνω μαζί με τους κρόκους του αυγού έχουμε φτιάξει μια κάσταρ πάνω σε μπεν μαρί, όπου έχουμε βάλει βούτυρο, έχουμε βάλει τα σαβοαγιάρ που τα έχουν τραβήξει με το πορτοκάλι, κομμάτια από σοκολάτα. Και αυτά όλα έχουμε φτιάξει αυτόν το υπέροχο το ύψος εδώ για να μας δώσει και ωραίο νηφέο όταν θα καλύψουμε με τη μαρέγκα που έχουμε δείξει τον τρόπο. 6 ασπράδια αυγού μαζί με τη ζάχαρη για 5 λεπτά στο μίξερ να γίνει μια ωραία μαρέγκα. Τη μαρέγκα πώς της κάνουμε αυτόν το ωραίο χρώμα, την καίμε με ένα φλόγιστρο και έχουμε ένα απίθανο έτσι κέικ μαρέγκας μαζί με καρύδια που είναι απίθανο. Φίλες και φίλοι, να σας ευχαριστήσω με παρακολουθείτε. Όλες οι συνταγές μου βρίσκονται στο savas_chef στο Instagram, στο Food News CY στο Facebook και στην προσωπική μου στη σελίδα Food News CY. Τώρα μπορείτε να βλέπετε όλες τις συνταγές μου μέσα στο YouTube channel, να κάνετε εγγραφή φυσικά, ταξίδι γεύση ο Food News CY, όπου θα δείτε όλες τις συνταγές που φτιάξαμε μαζί και επίσης τις καινούργιες που θα φτιάξουμε. Σας ευχαριστώ πολύ και θα τα πούμε σύντομα. Γεια σας. Η εκπομπή περιείχε τοποθέτηση προϊόντων.